Συχνά όταν παρατηρούμε τον έναστρο ουρανό με γυμνό μάτι ή με κιάλια, παρατηρούμε περιοχές όπου είναι συγκεντρωμένα πολλά άστρα μαζί. Αυτές οι περιοχές είναι τα κοσμήματα του γαλαξία μας, πυκνές αστρικές γειτονιές που είναι γνωστές ως αστρικά σμήνη. Τα σμήνη των άστρων χωρίζονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, στα ανοιχτά και τα σφαιρωτά. Τα ανοιχτά σμήνη είναι ομάδες εκατοντάδων ή και χιλιάδων άστρων σχετικά μικρής ηλικίας. Μάλιστα σε κάποια από αυτά συνεχίζουν να γεννιούνται νέα άστρα για πολύ καιρό μετά το σχηματισμό τους. Τα ανοιχτά σμήνη σχηματίζονται όταν ένα γιγάντιο νεφέλωμα καταρρέει βαρυτικά. Μετά την κατάρρευσή του, το νεφέλωμα σπάει σε μικρά πυκνά τμήματα, τα οποία με τη σειρά τους γίνονται όλο και πιο πυκνά υπό την επίδραση της βαρύτητας, οδηγώντας τελικά στη γέννηση νέων άστρων. Η κατάρρευση του νεφελώματος μπορεί να προκληθεί από συγκρούσεις με άλλα νεφελώματα ή από αλληλεπιδράσεις με άλλα άστρα και σμήνη. Σε πολλές περιπτώσεις όμως, το γεγονός που πυροδοτεί την κατάρρευση είναι μια έκρηξη σουπερνόβα κάποιου κοντινού αστέρα. Τα ανοιχτά σμήνη τα εντοπίζουμε κυρίως σε γαλαξίες που εμφανίζουν ακόμα αστρογένεση. Στο δικό μας γαλαξία έχουμε ανακαλύψει τουλάχιστον 1100 ανοιχτά σμήνη, αλλά ενδέχεται να υπάρχουν πολύ περισσότερα. Τα άστρα ενός ανοιχτού σμήνους μπορούν εύκολα να δραπετεύσουν λόγω των αλληλεπιδράσεων με άλλα άστρα και σμήνη. Στη συνέχεια συνεχίζουν να ταξιδεύουν μοναχικά γύρω από το γαλαξιακό κέντρο, όπως άλλωστε κάνει και ο ήλιος μας. Επομένως, μετά από μερικές εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια, τα ανοιχτά σμήνη διαλύονται. Τα άστρα των αστρικών σμηνών βρίσκονται περίπου στην ίδια απόσταση από εμάς και γεννήθηκαν την ίδια εποχή από τα ίδια υλικά. Επομένως, οι διαφορές που έχουν μεταξύ τους οφείλονται αποκλειστικά στη μάζα τους. Έτσι, η μελέτη των αστρικών σμηνών μπορεί να μας δώσει πολύτιμα στοιχεία για την εξελικτική πορεία των άστρων. Η συνολική διάμετρος ενός ανοιχτού σμήνους είναι συνήθως μόνο μερικές δεκάδες έτη φωτός. Κι όμως, σε αυτό το χώρο βρίσκονται εκατοντάδες ή χιλιάδες άστρα, τα περισσότερα από τα οποία είναι συγκεντρωμένα στην κεντρική περιοχή του σμήνους. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα ανοιχτού σμήνους είναι οι Πλειάδες, οι οποίες μάλιστα διακρίνονται εύκολα με γυμνό μάτι. Οι Πλειάδες περιέχουν τουλάχιστον 1000 άστρα, αλλά αυτά που κυριαρχούν περισσότερο είναι τα θερμά μπλε άστρα που καίνε ταχύτατα τα καύσιμά τους. Έτσι, αν και έχουν μια ηλικία μόνο 100 εκατομμυρίων χρόνων, δηλαδή είναι νεαρά σε σχέση με τον ήλιο μας, έχουν ήδη διανύσει τη μισή ζωή τους. Το πιο κοντινό ανοιχτό σμήνος στη Γη είναι οι Ιάδες, στον αστερισμό του Ταύρου, που βρίσκονται σε απόσταση 153 ετών φωτός. Ακόμα πιο εντυπωσιακό όμως από τις Ιάδες είναι το διπλό σμήνος του Περσέα, που απέχει από εμάς περίπου 7.000 έτη φωτός. Το διπλό σμήνος περιέχει πολύ νεαρά άστρα ηλικίας 13 εκατομμυρίων ετών. Η άλλη μεγάλη κατηγορία αστρικών σμηνών είναι τα σφαιρωτά σμήνη. Σε αντίθεση με τα ανοιχτά σμήνη που έχουν τυχαίες δομές, τα σφαιρωτά σμήνη εμφανίζουν σφαιρική συμμετρία, ενώ τα άστρα τους παραμένουν εγκλωβισμένα στο βαρυτικό τους πεδίο. Μάλιστα, συνήθως έχουν εκατοντάδες χιλιάδες ή και εκατομμύρια άστρα. Τα σφαιρωτά σμήνη είναι από τους αρχαιότερους σχηματισμούς των γαλαξιών, καθώς αποτελούνται κυρίως από γερασμένα άστρα. Έτσι τα εντοπίζουμε σε περιοχές όπου δεν πραγματοποιείται πια αστρογένεση. Στο δικό μας γαλαξία τα βρίσκουμε στη γαλαξιακή άλο, δηλαδή στο χώρο έξω και γύρω από τον γαλαξιακό δίσκο. Μέχρι στιγμής γνωρίζουμε την ύπαρξη τουλάχιστον 150 σφαιρωτών σμηνών στο γαλαξία. Όμως ο τρόπος σχηματισμού τους παραμένει ενιγματικός μέχρι σήμερα. Σε γενικές γραμμές θεωρούμε ότι σχηματίστηκαν από πυκνές εκτάσεις αερίων κατά τα πρώτα στάδια σχηματισμού του γαλαξία μας. Όπως και τα ανοιχτά σμήνη έχουν κυρίως συνομήλικα άστρα, αν και έχουν παρατηρηθεί σφαιρωτά σμήνη με 2 ή περισσότερες γενιές άστρων, κάτι που περιπλέκει την εξήγηση της προέλευσής τους. Μια πιθανή εξήγηση που έχει δοθεί για τις νέες γενιές άστρων είναι η αλληλεπίδραση των σμηνών με νεφελώματα, τα οποία ενδεχομένως να έφεραν νέες εποχές αστρογένεσης στα σμήνη. Όπως είναι αναμενόμενο, η συγκέντρωση των αστέρων σε ένα σφαιρωτό σμήνος αυξάνεται όσο κινούμαστε από έξω προς τα μέσα, ενώ δεν αποκλείεται στο κέντρο τους να βρίσκεται μια μαύρη τρύπα. Κατά μια έννοια λοιπόν μοιάζουν με μικροί γαλαξίες μέσα στον γαλαξία μας. Μάλιστα, κάποια από τα σφαιρωτά σμήνη που γνωρίζουμε εμφανίζουν ανάδρομη κίνηση, κινούνται δηλαδή αντίθετα από ό,τι τα άλλα άστρα του γαλαξία. Αυτό δείχνει ότι ίσως πράγματι να είναι οι πυρήνες νάνογαλαξιών που εγκλωβίστηκαν κάποτε στο βαρυτικό πεδίο του γαλαξία μας. Μια χαρακτηριστική τέτοια περίπτωση είναι το σφαιρωτό σμήνος Ωμέγα Κεντάβρου.
Το σμήνος αυτό βρίσκεται σε απόσταση περίπου 16.000 ετών φωτός από εμάς και είναι το μεγαλύτερο σφαιρωτό σμήνος του γαλαξία, με διάμετρο 172 ετών φωτός. Η ηλικία των αρχαιότερων μελών του είναι περίπου 12 δισεκατομμύρια έτη, ενώ περιέχει τον τρομακτικό αριθμό των 10 εκατομμυρίων άστρων. Αν αφαιρέσουμε τον δίσκο του γαλαξία, θα δούμε ότι τα σφαιρωτά σμήνη είναι κατανεμημένα γύρω από το γαλαξιακό κέντρο. Βασισμένο σε αυτό το γεγονός, ο Αμερικανός αστρονόμος Harlow Shapley κατάφερε να προσδιορίσει τη θέση του γαλαξιακού κέντρου. Έτσι, στις αρχές του προηγούμενου αιώνα, οι άνθρωποι συνειδητοποίησαν ότι ο ήλιος δεν βρίσκεται στο κέντρο του γαλαξία, όπως νόμιζαν μέχρι τότε, αλλά σε μια περιοχή αρκετά μακριά από αυτό. Ένα ιδιαίτερα εντυπωσιακό σφαιρωτό μήνος είναι το σφαιρωτό μήνος του Ηρακλή, που βρίσκεται σε απόσταση 25.000 ετών φωτός από εμάς. Η ηλικία του είναι 11,65 δισεκατομμύρια έτη και περιέχει 300.000 άστρα σε μια περιοχή διαμέτρου μόνο 145 ετών φωτός. Αυτό σημαίνει ότι στην εσωτερική περιοχή του μήνους η πυκνότητα των άστρων είναι πάνω από 100 φορές μεγαλύτερη από αυτή της γειτονιάς μας. Το περίφημο μήνυμα του Αρεσίμπο που εστάλει στο διάστημα το 1974 έχει ως προορισμό το συγκεκριμένο μήνος. Φυσικά δεν γνωρίζουμε αν υπάρχει ζωή σε αυτή την περιοχή, αλλά αξίζει να αναρωτηθούμε πώς θα φαινόταν ο ουρανός εάν βρισκόμασταν εκεί. Ας ταξιδέψουμε λοιπόν μαζί σε έναν υποθετικό πλανήτη κάπου στο σφαιρωτό μήνος του Ηρακλή. Ο ουρανός θα φαίνεται αδιανόητα λαμπρός, μιας και θα είναι γεμάτος από δεκάδες χιλιάδες υπέρλαμπρα άστρα, πολλά από τα οποία θα φαίνονται ακόμα και την ημέρα. Όσο για το γαλαξία μας, αυτός δεν θα φαίνεται απλώς σαν μια λωρίδα, όπως τον έχουμε συνηθίσει στη Γη, γιατί το σμήνος βρίσκεται έξω από το γαλαξιακό δίσκο. Άρα θα μπορούμε να δούμε ολόκληρο τον γαλαξία να δεσπόζει επιβλητικά στον ουρανό. Θα μπορούσαν να υπάρχουν πλανήτες σαν τη Γη στα σφαιρωτά σμήνη? Η απάντηση είναι μάλλον όχι. Τα άστρα των σφαιρωτών σμηνών είναι κυρίως άστρα παλαιάς γενιάς που δεν είναι πλούσια στα βαριά στοιχεία που απαιτούνται για το σχηματισμό βραχωδών πλανητών. Άλλωστε, παρά την ομορφιά του νυχτερινού ουρανού, οι συνθήκες στα αστρικά σμήνη είναι μάλλον δυσμενείς για τη ζωή λόγω του μεγάλου αριθμού των άστρων. Οι αστρικοί άνεμοι, οι εκλάμψεις ακτινοβολίας και πολύ περισσότερο οι εκρήξεις των κοντινών άστρων αποτελούν εμπόδια για την ανάπτυξη σύνθετων μορφών ζωής. Επίσης, οι βαρυδικές επιρροές των γειτονικών άστρων θα μπορούσαν να μεταβάλουν τις θέσεις των πλανητών ή ακόμα και να τους δώσουν ταχύτητα διαφυγής από το σύστημά τους. Μέχρι στιγμής έχει βρεθεί μόνο ένας πλανήτης σε σφαιρωτός μήνος. Είναι ένας αέριος γίγαντας με το ψευδώνυμο Μαθουσάλας, μιας κοινογυρεότερος πλανήτης που έχει ανακαλυφθεί ποτέ, με ηλικία κοντά στα 13 δισεκατομμύρια έτη. Μετά από όλα αυτά, ίσως να αναρωτιέστε, άραγε ο ήλιος μας ανήκε κάποτε σε κάποιο αστρικό μήνος? Συνήθως τα νεφελώματα που καταραίουν βαρυτικά δημιουργούν σμήνη αστέρων και όχι μεμονωμένα άστρα. Άρα ο ήλιος μας μάλλον έχει αδέρφια από τα οποία διαχωρίστηκε πριν από 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Όπως και ο ίδιος, έτσι και αυτά ταξιδεύουν μέσα στο γαλαξιακό χώρο. Μάλιστα ήδη έχουμε βρει κάποια άστρα που έχουν παρόμοια σύσταση και ηλικία με τον ήλιο. Ίσως λοιπόν κάποια από αυτά να είναι πράγματι τα χαμένα αδέρφια του ήλιου. Εδώ ολοκληρώθηκε το επεισόδιο σχετικά με τις γειτονιές των άστρων. Εάν σας φάνηκε ενδιαφέρον, μπορείτε να το μοιραστείτε, αλλά και να ακολουθήσετε το κανάλι Αστρόνιο σε Instagram και Facebook. Εμείς φυσικά θα τα ξαναπούμε στο επόμενο διαστημικό μας ταξίδι. Γεια χαρά!